Καλησπέρα παιδιά, είμαι από το κανάλι Forever Gaming και αυτή θα είναι μια hardcore σειρά την οποία θα την κάνω μόνος μου. Λοιπόν, αυτό που δεν είχαμε πει στο survival είναι ότι είμαστε 4 άτομα αντί για 3 και ότι αυτά τα βίντεο που σκοπεύουμε και τις σειρές που σκοπεύουμε να ανεβάσουμε είναι Minecraft, LOL, Call of Duty, Counter Strike και... και... λοιπόν, Hearthstone, καλά. Μισό λεπτό χτυπάει το τηλέφωνο μου. Λοιπόν, επέστρεψα. Επέστρεψα και δεν έκανα πολλά πράγματα. Βγήκα στη σπηλιά. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Τώρα θα πάμε να εξερευνήσουμε λίγο το cave. Όχι! Σκελετός με τη μία λοιπόν. Εκεί τρέχουμε να σωθούμε. Λοιπόν. Λοιπόν. Και ήρθε η ώρα να φτιάξουμε πέτρινα εργαλεία. Ήρθε η ώρα λοιπόν να φτιάξουμε πέτρινα εργαλεία, να φτιάξουμε ένα πέτρινο πίκαξ, να φτιάξουμε ένα πέτρινο άξ. Και ένα πέτρινο short. Και για να δω μια στιγμή πόση ώρα τραβάμε. Ναι, 1, 2. Και για να δούμε λοιπόν πόση ώρα τραβάμε. 3 λεπτά, ωραία. Ξέχασα να βάλω και το τέλος. Λοιπόν. Λοιπόν, τι θέλω να κάνω, λοιπόν, συγγνώμη που λέω συνέχεια λοιπόν και λοιπόν, αλλά εντάξει. Ναι, ωραία, είμαι πανέξυπνος. Λοιπόν, για να δω λίγο τις ρυθμίσεις. Να δω αν μπορώ να ανεβάσω την ένταση του μικροφόνου. Ωραία. Νομίζω ότι τώρα ακούγουμε καλύτερα και δυνατότερα. Λοιπόν.
Πρέπει... Και πρέπει να αφήσουμε... Και πρέπει να βρούμε φαΐ. Γιατί εδώ πέρα είναι hardcore και θα πεθάνουμε της πείνας. Και παίρνω το call γιατί μπορεί να το χρειαστώ μετά. Άντε πια. Εγώ θα έχω έτοιμα 2-3 βίντεο για να τα ανεβάσω να δείτε. Αν θέλετε, ξέρω εγώ, και έτσι. Λοιπόν... Και για να δούμε αν μπορεί να μας πετάξει κανένα μήλο. Θα έχουμε έτοιμο λογικά κάποιο βιντεάκι LOL. Θα έχουμε έτοιμο αυτό εδώ το τέτοιο, το hardcore να ανεβάσουμε. Που ουσιαστικά στο hardcore έχεις μία ευκαιρία μόνο. Άμα πεθάνεις έσβησε το save. Και πόση ώρα τραβάω. Μάλιστα. Αυτή είναι μια σειρά η οποία θα κάνω μόνος μου. Λογικά. Επίσης ή στο επόμενο Minecraft επεισόδιο θα δείτε High Games ή θα δείτε Block Party ή Inferno Rush, δεν ξέρω, ακόμα σκέφτομαι. Λοιπόν, το βίντεο θα είναι 10 λεπτά. Γι' αυτό ελέγχω συνέχεια το χρόνο. Λοιπόν, έχουμε λίγο χρόνο ακόμα. Λοιπόν, λαγκάρει λίγο. Λαγκάρει λίγο από ό,τι βλέπετε. Και βραδιάζει. Εκεί έχει άλλα 3 σιπ. Έχουμε ένα μαλλί. Ένα μαλλί, λοιπόν. Θέλουμε άλλο ένα τώρα. Boom. Πού είναι το crafting table, να το. Boom. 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 Λοιπόν, κάπου εδώ θα κλείσει το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like. Αν δεν θέλετε να χάσετε τα επόμενο βίντεο κάντε ένα subscribe. Και μην ξεχάσετε να κάνετε share, comment κτλ. Τα λέμε στο επόμενο hardcore επεισόδιο. Αντίο. Έλα εδώ πράγματα. Ψόφα. Αντίο.